Είναι και με ένα μεγάλη μου χαρά και τιμή να είμαι εδώ και να προλογίζω ένα πολύ ωραίο λεύκομα με μια έτσι θα έλεγα φρέσκια ματιά στη φωτογραφία. Λοιπόν, να μην καθυστερήσουμε άλλο. Ο δημιουργός είναι δίπλα μου, είναι ο κύριος Πλάτωνας Τσούλος, γνωστός και ως δημοσιογράφος και ως φωτογράφος, με σημαντικές δουλειές. Και στα αριστερά μου, ο Υπουργός κύριος Καράογλου μας έχει κάνει την τιμή να παρευρίσκεται σήμερα μαζί μας και να προλογίσει το λεύκομα του φίλου μας Πλάτωνα. Ο λόγος στον κύριο Υπουργό. Τιμή να παρουσιάζουμε ένα βιβλίο ενός καταξιωμένου δημοσιογράφου, ενός βραβευμένου για την επαγγελματική επιδεινότητα δημοσιογράφου όπως είναι ο Πλάτωνας ο Τσούλος, βραβευμένο από το Ίδρυμα Μπότσι, που ασφαλώς δεν χρειάζεται ιδιαίτερες συστάσεις. Αναμφίβολα, οι δημοσιογράφοι αυτοί οι οποίοι είναι των εφημερίδων του γραπτού τύπου δεν έχουν τόσο έντονο το άγχος της αναγνωσιμότητας όπως το έχουμε εμείς οι πολιτικοί και κάποιοι άλλοι δημοσιογράφοι που είναι στο Star System. Σχετικά με το λεύκομα θα πω ότι ισχύει μια γνωστή κινέζικη παροιμία που λέει 1000 λέξεις ισοδυναμούν με μία εικόνα. Μία εικόνα ισοδυναμεί με 1000 λέξεις. Άρα λοιπόν στη συγκεκριμένη περίπτωση σκεφτείτε 165 εικόνες, άρα 165.000 λέξεις να σε κατακλείζουν φέρνοντας κυρίως τρία συναισθήματα. Δέος, γαλήνη, κατάνοιξη. Κάπως έτσι τολμώ να πω ότι αισθάνθηκα εγώ ξεκινίζοντας το βιβλίο και έπειτα μελετώντας το φωτογραφικό λεύκομα σύμβολο του Πλάτωνα Τσούλου, πάρα το λίγο ομολογουμένος χρόνο που είχα στη διάθεσή μου. Και με κάθε ειλικρίνεια σας λέω ότι το περιεχόμενό του πραγματικά μαγνητίζει. Δεν είναι μόνο το θέμα που παρουσιάζει, που στην προκειμένη περίπτωση είναι το σύμβολο του Σταυρού. Είναι και το γεγονός ότι μέσα από τα λευκόματα σαν και αυτό μπορείς να εκτιμήσεις τη δεινότητα του φωτογράφου, ο οποίος καταφέρει να εντοπίσει μια λεπτομέρεια σε μια μεγάλη εικόνα και να την αναδείξει. Μια λεπτομέρεια που είναι μικρή σε χώρο, αλλά μεγάλη, για να μην πω τεράστια σε αντίκτυπο. Φανταστείτε για παράδειγμα στη στέκηση στο προάβλιο ενός ναού, σε μια κριτική γωνιά της Ελλάδος. Το πρώτο πράγμα που αντικρίζει κανείς εξωτερικά είναι ο τρούλος του ναού με το σταυρό. Απομονώστε τώρα φωτογραφικά τη λεπτομέρεια του σταυρού με την κορυφή ενός βουνού στο βάθος. Σε αυτό το κλικ, σε αυτό το φωτογραφικό καρέ, αναδεικνύεται όλο το θείο μεγαλείο που μας περιβάλλει, όλη η ευλογία του κόσμου μας δόθηκε για να ζήσουμε. Παράλληλα όμως, αναδεικνύεται και η ταπεινότητα του ανθρώπου μπροστά σε αυτό το μεγάλο μεγαλείο. Και μάλιστα αυτό το συναίσθημα μπορεί χωρίς να μας αγχώνει η τεράστια διαφορά ανάμεσα στο θεϊκό μεγαλείο και στην ανθρώπινη ταπεινότητα. Γιατί με τον τρόπο που τελικά απεικονίζει ο Πλάτωνας το θέμα του, αυτό καταφέρνει να μικρύνει την απόσταση του θείου μεγαλείου από την ανθρώπινη υπόσταση. Προσεγγίζει το σύμβολο του πάθους, της θυσίας αλλά και της αιώνιας λάψης του θεατρόπου και καταφέρνει να το μετατρέψει σε σύμβολο ελπίδας, πίστης και ψυχικής δύναμης. Νομίζω ότι ακόμη και ως περιήγηση έχει ιδιαίτερη αξία αυτό το ταξίδι στην Ελλάδα με ξεναγώ το σύμβολο του Σταυρού που έχει ταυτιστεί πλήρως με τη σημαία μας αλλά και με την ιστορία μας. Και το αποτέλεσμα, κυρίες και κύριοι, αυτής της περιήγησης επιβραβεύει κατά τον καλύτερο δυνατό τρόπο το δημιουργό του λευκόματος για την υπομονή με την οποία γύρισε την Ελλάδα, φωτογράφησε και δούλεψε 15 χρόνια έως ότου ετοιμάσει και παρουσιάσει το τελικό αποτέλεσμα. Και βέβαια επιβραβεύει όλους εμάς που το απολαμβάνουμε ταξιδεύοντας μέσα από τις σελίδες του φωτογραφικού αυτού λευκόματος του συμβόλου. Δεν έχω κάτι άλλο να πω. Ευχαριστώ πάρα πολύ τον Πλάτωνα για την τιμή που μου έκανε να με συμπεριλάβει έτσι στο πάνελ των παρουσιαστών και να το ευχηθώ να είναι καλοτάξιδο το σύμβολο. Ο Σταυρός στεκόταν πάντοτε μπροστά. Ήταν σαν να περίμενε στοικά. Σε χωριά, πόλεις, γάμους ή βουνά, όλες τις εποχές του χρόνου, κάθε στιγμή. Η γενεολογία της θρησκείας και η ελευθερία της τέχνης διασταυρώθηκαν αμέτρητες φορές. Το λεύκομα με τίτλο Σύμβολο έρχεται να αποτυπώσει τις στιγμές αυτές, να αναδείξει το πώς ένα τόσο απλό σε μορφή, αλλά τόσο βαρύ σε αξίες και ιστορία σύμβολο μπορεί να γίνεται πάντα πηγή έμπνευσης, πηγή αισθητικής έμπνευσης. Παρά το γεγονός ότι το λεύκομα μας ταξιδεύει σε διάφορα τοπία της Ελλάδας, δεν έχει στόχο να τα αποτυπώσει. Αντίθετα από αυτά, τα τοπία γίνονται φόντο, πεδίο, φορέας του
φωτογραφικού θέματος, προκειμένου του σταυρού, ταξιδεύοντας στον αναγνώστη. Σε αυτό το ταξίδι του Πλάτωνα Τσούκου, σε σχέση πάντοτε με το σύμβολο του σταυρού, έχει συνεπιβάτες 4 φωτογραφικά στοιχεία που βοηθούν να αντιληφθούμε καλύτερα το οδηπορικό του. Το φως, το χρώμα, το βάθος πεδίου και τις αντιθέσεις. Το φως είναι ίσως το πιο σημαντικό και καταλυτικό στοιχείο, καθώς χωρίς την παρουσία του δεν μπορεί να υπάρξει φωτογραφία. Δεν χρειάζεται πάντα να είναι άπλετο ύπολο. Η παρουσία του μπορεί να είναι διακριτική και μικρή, αλλά πάντα να είναι απόλυτη. Κάθε εποχή του χρόνου έχει το δικό της ιδιαίτερο φως, το οποίο τη χαρακτηρίζει και μας μεταφέρει στην ατμόσφαιρά της. Ο Πλάτων, έχοντας χωρίσει το φωτογραφικό του έργο με βάση τις 4 εποχές του χρόνου, κινείται ουσιαστικά πάνω στον άξονα των εναλλαγών του φωτός κάθε εποχής και πώς κάθε εποχή περιγράφει το σύμβολο, το σταυρό. Το έντονο και σκληρό φως συνήθως αναφέρεται στην εποχή του καλοκαιριού και δημιουργεί έντονες σκιές και αντιθέσεις. Το φως του χειμώνα είναι συνήθως πιο μαλακό και διάχυτο. Το φως του φθινοπόρου έχει μια γλυκιά και τεχνοπή απόχρωση που αποχαιρετά το καλοκαίρι, ενώ το φως της άνοιξης δίνει συνήθως το ένασμα της αναγέννησης της φύσης και το τέλος μιας μοντής εποχής που επέφερε. Και φίλες, ήθελα και εγώ με τη σειρά μου να σας καλωσορίσω στην ελληνική εκδήλωση του Πάπου. Είναι ιδιαίτερη χαρά μου που βρίσκομαι στη Θεσσαλονίκη, μια πόλη απαράμιλης ομορφιάς, με μακρά ιστορία και βαριά πολιτιστική κληρονομιά. Μια πόλη με την οποία με συνδέουν πολύ και καλοί φίλοι. Πριν αναφερθώ στο Λεύκομα, θα ήθελα να ευχαριστήσω τον Υπουργό Μακεδονίας Θράκης, τον κύριο Θεόδωρο Καράουλο, που μας έκανε την τιμή να είναι σήμερα κοντά μας, αλλά και για τα καλά του λόγια τα οποία σχολιάζει στο βιβλίο. Θα ήθελα επίσης να ευχαριστήσω τον ιστορικό ερευνητή, τον Αλέξανδρο Καζάκα, που αποδέχτηκε την πρότασή μου να σχολιάσει το Λεύκομα. Αλέξανδρο, χαίρομαι ιδιαίτερα που η εκδήλωση αυτή αποτέλεσε μια αφορμή να αποκτήσω ένα καλό φίλο στη Θεσσαλονίκη. Στο βιβλίο τώρα, στο σύμβολο, την 5η εκδοτική προσπάθειά μου στο χώρο της φωτογραφίας. Όπως και τα προηγούμενα λευκόματα, έτσι και το σύμβολο αποτυπώνει ένα διαρκές ταξίδι στον χώρο και στον χρόνο. Συντροφιά με το Σταυρό άρχισα να ταξιδεύω το 1998 για να φτάσω μετά από 15 χρόνια στη σημερινή έκδοση. Στο διάστημα αυτό γύρισα από άκρη σ' άκρη την Ελλάδα, λαμβάνοντας ως αφορμές εξορμήσεις, κάθε φορά κατέληγαν και σε διαφορετικούς προορισμούς. Σε πόλεις, σε τόπους, σε χωριά που είχαν πάντα ένα κοινό στοιχείο, αναφορές στην Ορθοδοξία. Είχαν όμως και το δικό τους αποτύπωμα στην πίστη, τις δικές τους εκκλησίες. Κάθε μία εξομολογούνταν καθημερινά στο ποίμνιό της την ιστορία της, για τους Αγίους της, για την χριστιανοσύνη, την πίστη, την αλήθεια. Έκρυβε στους ξένους και από έναν μύθο. Κάποιοι γνώριζαν γι' αυτό. Άλλοι είτε γιατί πίστεψαν, άλλοι είτε γιατί ρωτούσαν και άλλοι είτε γιατί έμειναν μέρες σε έναν τόπο και δένονταν με τους κατοίκους. Κάθε εκκλησία φύλαγε την εικόνα της, τον Άγιό της, τον Πολιόπολο της. Για τους πιστούς δεν είχε καμία σημασία αν η εικόνα τους ήταν θαυματουργή, αν συγκεντρώνει ουρές χριστιανών για να την ασπαστούν ή αν η δόξα της είναι γνωστή στην οικουμένη. Ο Σταυρός ως σύμβολο της Ορθοδοξίας, της καινοτορίας, της θυσίας, αλλά και ως σύμβολο της ελευθερίας. Μέσα από το Σταυρό είδα αμέτρητες φορές να διασταυρώνεται η θρησκεία με την τέχνη, δεσμοί πίστης με την ελεύθερη σκέψη, το βαρύ φορτίο της χριστιανοσύνης με την εσωτερικότητα του καλλιτέχνη, το κλασικό με το μοντέρνο, το χθες με το σήμερα. Για μένα, το σύμβολο της χριστιανοσύνης λειτουργήσε ως αφορμή να ισορροπήσω στο μετέωρο σύνορο θρησκείας και τέχνης. Αποτέλεσε στοιχείο δυνατής έμπνευσης, αλλά και μοναδική πρόκληση να βιώσω την σκεπτική κατάνοιξη και τον αυτοσχεδιασμό. Να εγκλωβίσω στη γνέα, αρχικά στο φακό και εν συνεχεία στο χαρτί, την αυστηρότητα ενός συμβόλου αλλαγού παρόντος. Ο Σταυρός είχε και έχει την ίδια αξία, είτε χριστόριστος, είτε απλός και απέριτος. Είτε κυριακός επιβλητικός στο τέμπλο ενός πολιτικού ναού, είτε ήταν αφημένος μόνος στο ιερό μιας μικρής ξεχασμένης από τους πιστούς μονής, είτε πάλι στεκόταν φύλακας σκουριασμένος στην Απρία, στο Λίδι, σε κάποιο ξοκλήσι του Αιγαίου. Ο απλός και απέριτος, ο ξεχασμένος, ο σκουριασμένος Σταυρός ήταν που μου έδωσε τη δύναμη, που με ενέπνευσε, που με προκάλεσε να συγκεντρώσω το υλικό για το Λεύκομα σύμβολο. Ο ίδιος Σταυρός συνεχίζει να με εμπνέει και σήμερα.
Το διπορικό που ξεκίνησε το 1998 δεν πρόκειται ποτέ να λάβει τέλος. Σε αυτόν τον τόπο, όσο όποιον τόπο και αν βρεθώ, ορθώνεται μπροστά μου το σύμβολο της χριστιανοσύνης. Σε κάθε ταξίδι περνώ μπροστά από πόλεις, από εκκλησίες, αντιστατοφές και άλλες ταπεινές, από ξοπλήσια και μονές. Κάθε χρόνο η ίδια επαναλαμβανόμενη ιστορία. Φθινόπωρο, χειμώνα, άνοιξη, καλοκαίρι, όπως και στο σύμβολο. Το φθινόπωρο, ο γροσσερός αέρας μου έφερνε τα νέα. Μου έλεγε που έστηκε, που με περίμενε καπτερικά το σύμβολο. Τους χειμώνες αναζητούσα ναούς ημένους στην ομίχλη, να αντέχουν αιώνες τα δεινά της υγρασίας, της βροχής, του κρύου. Την άνοιξη ζούσα την ένταση των χρωμάτων, της φύσης, την ίδια τη ζωή, την διαισθανόμουν ότι μαζί μου ξαναζούσαν και εκκλησίες. Τα καλοκαίρια στεκόμουν εξ αποστάσεω από την ζέστη σε εξοφύσια και στο διάβαμο έβρισκα μοναστήρια. Σήμερα, στη Θεσσαλονίκη, φέρω μαζί μου ως αχώριστη φίλη τη φωτογραφική μου μηχανή. Βλέπετε, το ταξίδι μου συνεχίζεται και ποιος ξέρει. Ίσως μετά από χρόνια το σύμβολο να με οδηγήσει και πάλι σε ένα ακόμη εκδοτικό. Ευχαριστώ.